μάλαγα όλοι δαμέ σαν το... Πού είσαι ρε, this is the council, where are you at? Here, this is my spot. Κοίτα ρε. Έκανα εγώ με ένα sleep. Part of the thing. Okay, nice. Εντάξει ρε μα. Oh, it's fine. Ρε τι κάνεις ρε φιέ ρε. Ρε ήμουν δάμε πριν που σένα. Ρε σταρτσικιά. Άτε. Τι ρε και πάντας δάμε ρε. Μπράβο. Χαρητήρια ρε. Γιατί σου! Ναι, δεν έχει σχέση. Δεν έχει σχέση. Κάμε το remove. Καμνή συμμετέχει και Λουκρέτσια ρε μάλακα. Correct, το λοιπόν. Ναι, αλλά woman. Thank you so much. I understand, I understand. I understand. Begin saying your speech, Γιώργο. Ξεκινά ο Chris. Ο Chris, Chris. Begin saying your speech. Ρε βγάλε φάουσα. Chris, begin saying your speech. Adara, you have the floor. Talk. Ακούστε! Listen to Η the man. μεγάλη ώρα έφτασε, εντάξει. Η παλιά Λεμεσός έχει πλέον ξυπνήσει. Τώρα κατακτήσαμε την εξουσία στο Minecraft. Εντάξει. Τώρα Πούς το ρόλο! να κερδίσαμε τον λαό. Yes. Ξέρω παρόλο που οι κανόνες χιλιάδες από εσάς που ακούτε τώρα στο όλο την Πασίλη την παλιά Λεμεσός το ερώτημα έχει μερικές φορές ζωντανέψει στους εκατοντάδες χιλιάδες από εσάς τον περασμένο χρόνο και μια εβδομάδα. Τι λέει τούτος. Bro, makes no sense. Πώς ακόμα! Ξέρω συντροφοί μου ότι σας δυσκολεύτηκε συχνά όταν σκέφτεστε πρέπει να γίνει μια αλλαγή τώρα! Okay. Και ήρθε ποτέ και ξανά και ξανά έπρεπε. Guys, I'm trapped. Εντάξει, πρέπει να συνεχίσουμε να παλεύουμε. Δεν γίνεται, δεν επιτρέπεται να ενεργείς. Πρέπει να υπακούς. What the fuck, yo, ναι. Πρέπει να υποβάλλετε. Okay. Πρέπει να τιμήσεις. Θα τιμήσεις και άξι. Γιατί το ζηνίσι να μπαίνει η βίλα ίσα. Έχεις τη φλόγα. Next. Λοιπόν, Κλαμίδιους. φιέτη που στο φλόγαν και μωρό στα μαθηκιά μου. It's cool. Λοιπόν, ακούτε. We may have had our differences, Ελληνικά. αλλά οφείλω να πω, παιδάκια μου, συμμαθητές μου και εσύ Minecraft παίκτες μου, ότι εγώ και ο Χρήστος ήμασταν since day one. Οπότε, εγώ, προσωπικά εγώ, έχτισα τα παραπάνω πράγματα μέσα σε το village. Stop the cat! Έχτισα το pumpkin farm, έχτισα το crop farm, έχτισα το XP farm, έχτισα το Εντάξει village ρε! farm. Οπότε, οφείλω να πω ότι προσωπικά μεταξύ μας εμένα και του Χρήστου έκανα παραπάνω πράγματα. Τώρα, δεν σημαίνει ότι θα είμαι καλύτερος μουχτάρης. Το τι σημαίνει ότι να είμαι καλύτερος μουχτάρης είναι επειδή πρώτα απ' όλα ο Chris είναι μαύρος. Δεύτερον, άκουσα πολλά speeches που έναν Austrian παρέα μου και οφείλω να πω έχω πολύ θάρρος για Τη Γερμανία ρε. Ναι, για δημοκρατία και οφείλω να πω πως θα κάνω όλον το village μας και εσάς to the best of our capabilities. May the force be with you. Bro said may the fucking force be with you. Φριμπάν. Vote me. Dar, δεν είδες καν κάτι. Πάντζα, stop man. Πρέπει να σκοτώσεις. Kill us! Bro, was in the line of fire. Ρε, πώς έχει πάντα iron armor. Later. Σήμερα να σε κικάρω ρε. All in favor of voting Levendis. Ναι, τι. Δεν μπορούμε να κάνουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε. Πάνετε κάτω. Κάτω. No, like in the cave. Έχει cave πίσω μας. Wait, μάλακα, what am I doing? All in favor of George. Ποιο άτομα. All in favor of voting him να πάνε στο cave. Έτσι, τι να σε ψηφίσω ρε. Θες να ψηφίσω, εντάξει ρε I am Μέγνον. voting for another man. Εσύ Κάμε στο δικά, άντε ρε, κάνει. Είμαστε 3 με 3. 3 με 3. Battle to the death. Να πεθάνει ο Λεβέντης μάκα. Τρώει το μπούτσο.
Πιέζ ρε μάλακα! Kill issue. Άρα, έτσι μου φτάνει και λέτε. Τρεις, μπορείς. Να Εσύ σκαλώ. μας οδηγεί. Πάει κάτω ρε. Reingestochen. Ma. What are you doing? Oh! Juked! Push the Banzafie! Oh my god. Ρε, Hey!